η ομάδα του Παναθηναϊκού. Έπειτα από την κατάκτηση της δεύτερης θέσης στο ελληνικό πρωτάθλημα, εξασφαλίζει θέση στον δεύτερο γύρο των προκριματικών του Champions League. Το ευρωπαϊκό ταξίδι του Παναθηναϊκού τώρα ξεκινά. Το τριφύλι θα αντιμετωπίσει την Ουκρανική Δνιπρό. Κόσιτσε, Σλοβακία. Ο Παναθηναϊκός κάνει το πρώτο βήμα στη Σλοβακία και επιστρέφει στην Αθήνα με σκορ πρόκρισης. Αθήνα, Ελλάδα. Ο Παναθηναϊκός με σκορ 2-2 απέκλεισε την Ουκρανική ομάδα στη Λεωφόρο και εξασφάλισε τους ομίλους του Europa League. Οι πράσινοι όμως καλούνται να κάνουν την υπέρβαση στον επόμενο προκριματικό γύρο απέναντι στη Μαρσέη. Αθήνα, Ελλάδα.
Ο Παναθηναϊκός ήταν κυρίαρχος σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού και πηγαίνει στο Βελοντρόμ με σκορ 1-0. Μαρσέη, Γαλλία. Οι πράσινοι στα τελευταία λεπτά των καθυστερήσεων κερδίζουν πέναλτι και έχουν την ευκαιρία να στείλουν τον αγώνα στην παράταση, καθώς ήταν πίσω στο σκορ, με 2-0. Στην παράταση δεν σημειώθηκε κάποιο γκολ και έτσι οι δύο ομάδες οδηγούνται στα πέναλτι. Μπάλα, Πρινιόλι κατά τα δοκάρια και του ζει. Πρινιόλι θα τη βγάλει! Ναι! Μπράβο στον Αλμπέρτο Πρινιόλι! Μπράβο στον Πρινιόλι! Για να δούμε ο Μλαντένοβιτς. Εκτελεί γκολ! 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 Πρόκριση! Ναι! Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός! Αυτός είναι ο Παναθηναϊκός! Ο Παναθηναϊκός της Ευρώπης είναι εδώ! Έχουνε μείνει ξεροί 70.000 Γάλλοι! Ο Παναθηναϊκός παίρνει μια ιστορική πρόκριση απέναντι στη Μαρσέη και θα αντιμετωπίσει στα play-offs του Champions League την Μπράγκα. Μπράγκα, Πορτογαλία. Ο Παναθηναϊκός κουνάει, σεντώνει για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια. Μπερνάρ. Ωραία στον Ιωαννίδη ο Μπερνάρ. Ο Ιωαννίδης έχει χώρο. Θα παίξει ο Ιωαννίδης. Μεγάλη ευκαιρία του Παναθηναϊκού. Και το 2-1. Ναι! 2-1. Και όλα ξεκινούν από την αρχή. Την Τρίτη στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Ναι! Αυτό που έπρεπε να κάνει ο Σφόραρ το κάνει ο Παναθηναϊκός στο 5ο λεπτό των καθυστερήσεων με τον Ντανιέλε Μαντσίνι. Ναι! 2-1. Και όλα θα παίχτουν πια την Τρίτη στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Αθήνα, Ελλάδα. Το τριφύλι, αφού έβαλε την μπάλα στα δίχτυα ξανά, στα τελευταία λεπτά των καθυστερήσεων, καλείται στη ρεβάνς να περάσει στους ομίλους του Champions League, μέσα στο γεμάτο Ολυμπιακό στάδιο. Οι πράσινοι προσπαθούσαν σε όλη τη διάρκεια του αγώνα να σκοράρουν και να φτάσουν πιο κοντά στο όνειρο.
Η Μπράγκα όμως ήταν εκείνη που τελικά πέτυχε το καθοριστικό γκολ. Και το όνειρο κάθε φιλάθλου του Παναθηναϊκού άρχισε να αργοσβήνει. Ο Παναθηναϊκός προσπάθησε μέχρι το τελευταίο λεπτό να ανατρέψει το σκορ, αλλά δεν τα κατάφερε. Η ομάδα του Ιβάν Γιοβάνοβιτς πλέον θα συνεχίσει το ευρωπαϊκό της ταξίδι στο Europa League. Ο κόσμος καταχειροκρότησε την προσπάθεια των παικτών. Ομάδα και κόσμος θα πορευτούν μαζί για να επιστρέψει ο σύλλογος εκεί που ανήκει. Στην κορυφή.